τώρα, κάτσε Μαρία. Ο Κυριάκος τώρα θέλει να πουλήσει το καρπούζι στη Μαρία. Μαρία. Κοίταξε Μαρία, πες ένα καρπούζι αλφα. Εάν βγεις κάτω, ο Νίκος είναι εδώ. Πάρ' το 2 κιλά κρέας για μένα για το καρπούζι. Άμα δεν βγει καλό. Και πάρ' το σου. Πότε να δώσω, δεν έχω λεφτά. Πού δεν είναι. Πώς δεν έχεις λεφτά. Εσύ άμα δεν έχεις λεφτά, ποιος έχει λεφτά. Έλα ξάιπε. Μου φωνάζει Μαρία, Μαρία. Να σου πω. Ο Γιώργος. Ο Γιώργος. Άρα Γιώργο, πότε να έρθεις να σε δαγκάσω από τα αυτή. Τι να το κάνεις. Αποθύμησα. Να το κάνεις. Να το δαγκάσω. Πλάκα κάνει, τι κάνει. Καλά βίντεο. Ποιος, ο αδερφό μας τραλεί θα πάνε αυτά τώρα. Ναι. Θα έρθει στον δρόμο, τα κοιτάει όλα. Για πες, η εγγονή σου τι έκανε, είδες το βίντεο. Ρε εσύ Γιώργο, τι είπαμε και δεν είπαμε. Στη Γερμανία η εγγονή μου είδε εκεί στην τηλεόραση, στο ίντερνετ και γελούσε. Και έλεγε μαμά, ο παππούς. Μπήκε στο ίντερνετ. Λες και μπήκε ολόκληρος άνθρωπος. Τι πλάκα είναι.